Τελικά αποδείχθηκε ότι ελάχιστα ή καθόλου βοήθησαν. Δεν σας κουράσω 2 λεπτά ακόμη. Συμπατριώτισσες και συμπατριώτες, σήμερα μιλήσαμε για την προσφορά μας στο ελληνικό έθνος. Αν όμως θέλουμε να μετέχουμε ουσιαστικά σαν άνθρωποι συνειδητοί, πρέπει να σκεφτούμε ποιες πρέπει να είναι οι μεταναστευτικές συνθήκες και προτεραιότητες της χώρας μας προς τον απόδημο ελληνισμό. Οι μεταδικτακτορικές κυβερνήσεις έχουν αποτύχει να χαράξουν πολιτική απόδημου ελληνισμού. Η Γενική Γραμματεία, το Υφυπουργείο Απόδημου Ελληνισμού, η Διακομματική Επιτροπή της Βουλής, καθώς και το Συμβούλιο Αποδήμου Ελληνισμού έχουν εσφαλμένη αντίληψη λόγω της γραφειοκρατικής άποψης περί της ομογένειας. Πρέπει να υπάρξει εκβάθρον αναβάθμιση των σχέσεων της πολιτείας με τους απόδημους και τις οργανώσεις τους. Αυτό επιβάλλει την απαλλαγή από δομές και χρονοβόρες διαδικασίες. Εδώ και μια δεκαετία μας υπόσχονται νομοσχέδιο για ψήφο στους ομογενείς. Αλλά δυστυχώς οι συζητήσεις τους εξαντλούνται σε κομματικές προτεραιότητες και αντιπαραθέσεις, χωρίς να καταλήγουν πουθενά. Η Διακομματική Επιτροπή Αποδήμου έχει καταντήσει να προσφέρει μια τυπική εκπροσώπηση του ελληνικού πολιτικού κόσμου, δυστυχώς στις γιορτές και στις παρελάσεις. Από το 1979 ήμουν ο πρώτος που κάλεσα εθνική αντιπροσωπεία από την Βουλή των Ελλήνων όταν ήμουν πρόεδρος της παρελάσεως. Τους δίναμε τα υπομνήματα και την επόμενη χρονιά που ερχόντουσαν οι άλλοι δεν ξέραν τίποτε. Το Συμβούλιο Απόδημου Ελληνισμού δεν έχει στηριχθεί στην βάση της ομογένειας. Μόνο το 7% γνωρίζει την ύπαρξή του. Απορία μας προκαλεί το γεγονός της διασπάθησης του δημόσιου χρήματος και για τον άκρατο και ανέτειο παραγοντισμό. Η ελληνοαμερικανική κοινότητα αποτελούμε πολύτιμο και διαρκή σύνδεσμο της Ελλάδος με τις Ηνωμένες Πολιτείες, χώρας φίλης και συμμάχου, η οποία στάθηκε στο πλευρό της σύγχρονης Ελλάδας από την εποχή της Επανάστασης του 1821. Για δεκαετίες καλούμεθα να επέβουμε στα κέντρα αποφάσεων, πρωτίστως στις Ηνωμένες Πολιτείες, Καναδά και Αυστραλία και σε άλλες χώρες, αλλά χωρίς να έχουμε λόγο στη λήψη αποφάσεων της πατρίδας. Ο αποκλεισμός μας δεν είναι μόνο άδικος, αλλά δείχνει έλλειμμα δημοκρατικής αντιπροσώπευσης των 7 εκατομμυρίων Ελλήνων, μιας πολύ περισσότερο προοδευμένης Ελλάδας εκτός Ελλάδας. Το σίγουρο είναι πως η συμμετοχή των ομογενών στην ελληνική δημοκρατία και την ανάδειξη κυβερνήσεων θα εμπλουτίσει την πολιτική ζωή του τόπου, θα προσδώσει μια υπερκομματική και οικουμενική διάσταση στην διακυβέρνηση την οποία έχει άμεση ανάγκη η Ελλάδα. Βλέπουμε δυστυχώς στις τηλεοράσεις μας το τι συμβαίνει εκεί κάτω. Δεν είναι τυχαίο, φίλες και φίλοι, το γεγονός ότι έγκυροι δημοσιογράφοι με άρθρα τους αναφέρουν ότι, όπως είναι ο Παπαχιλάς, η Ιουστίνη Φραγκούλη και άλλοι, που αναφέρουν ότι η πρόοδος της χώρας θα επιτευχθεί μόνο και όταν αναλάβουν τη διακυβέρνηση της Ελλάδος οι απόδημοι Έλληνες. Σας ευχαριστώ πολύ και αν υπάρχει κάποια διευκρίνηση ή ερώτηση, άλλοι το είπαν. Το αντέγραψα εγώ.